Χαβέτη. Αργότερα ο Χρύστανθος αναδιαστήματα συνεχίζει μέχρι τέλος της ζωής του συνεργασίες με νυχτερινά κέντρα με πολλούς αξιόλογους αντιπροσώπους του Ποντιακού Πενταγράμμου. Ήταν και παρέμεινε μέχρι το τέλος μαχητικός ακρίτας. Ένας άλλος νεωτερισμός για την παράδοσή μας ήταν εξίσου συνδεδεμένος με το όνομα του Χρύστανθου και αυτός είναι δισκογραφία. Ο πρώτος του δίσκος, 78 στραφών, δημοσιοποιήθηκε το 1954. Τον ακολούθησαν μικροί δίσκοι 45 στροφών και αργότερα, από την δεκαετία του 70, άρχισαν να βγαίνουν οι μεγάλοι δίσκοι των 33 στροφών. Ήδη από τους μικρούς του δίσκους, αλλά περισσότερα στους μεγάλους, ο Χρύστανθος παρουσιάζει μια άλλη πλευρά του ταλέντου του, την στιχουργία. Τα θέματα που χρησιμοποιεί στους στίχους του έχουν αναφορές στο ιστορικό πόντο, αλλά αφορούν και τα σημερινά προβλήματα των ποντίων. Σε αυτά, ο μεγάλος δημιουργός αναφέρεται εκτός από τα ιστορικά γεγονότα, όπως «Αναστορώ τα παλιά», το τραγούδι του Αλέξανδρου, «Στην μάνα», «Να έλειτε μόντι μάνα, μάνα μη κλαις και μη πονείς, μάνα μου μάνα», στην πρόβολη απώλεια των γονέων, «Ορφανίγα, ορφανίγα, να λείπω ορφανίεσαι, να λείπω αποχωρείτε», στην φτώχεια, τα φτωχά παιδιά, στην αγάπη, εμέν και σεν που θα χωρείς, εγώ μία αγάπησα, αγαπώ κορτσόπων. Επίσης, υπάρχουν και πολλά τραγούδια με αναφορές στην προσφυγιά, όχι μόνο από την ιστορική πατρίδα Πόντο στην Ελλάδα, αλλά και από την Ελλάδα ως οικονομικοί μετανάστες στη Γερμανία, Αμερική και Αυστραλία. Σα ξένα ήμουν πολλήν, αναθεμάται σε ξενιτιά, ξενιτία του φαρμάκης, οι φτωχοί ξενιτεύκονταν. Αλλά και το θρησκευτικό συναίσθημα. Φεν με ανασπάλστα ανθρώπους, μα την Παναλία λέω, σου μιλαλήν την Παναγιά. Για τον Χρύστανθο, η προσφυγιά, ο βίος χρυσορμός, η φτώχεια και η επιθεωρηποίηση θα λειτουργήσει καθοριστικά στην διαμόρφωση ενός καημού και παράπονου, που όταν μετουσιωθεί σε πόνο φωνής, τότε μόνο καταγράφει την ιστορική αναγκαιότητα και διαχρονικότητα του γεγονότος, λέει ο Παναγιώτης Μωσιάδης. Η δύναμη του Χρύστανθου εγγύεται στο ότι κατάφερε να τηρήσει την παράδοση, αλλά παράλληλα να την γεφυρώσει με την σύγχρονη πραγματικότητα, με τους πόνους και προβληματισμούς του λαού μας. Ο Χρύστανθος ήταν ο πρωτοπόρος και κορυφαίος τραγουδιστής της χαράς και της λύπης των ποντίων, υποστηρίζει ο Γιώργος Παρχαρίδης. Και πράγματι, κατάφερε να διασώσει την παραδοσιακή αντίληψη για το στίχο και για τη μουσική και να αναπαράγει δικές του απόψεις για τα προβλήματα της σύγχρονης κοινωνίας. Μέσα από την ανεπανάληπτη του φωνή, ο Χρύστανθος έδωσε κουράγιο στον βία ξεριζωμένο και πονημένο προσφυγικό λαό μας, εκφράζοντας ολόκληρες γενιές και στοργικά ζεστάνοντας τις καρδιές τους από τις αδικίες της μοίρας. Και ποιος δεν ένιωθε συγκίνηση και δεν έκλαψε με το «Αναστορώ τα παλιά και η καρδιά φαρμακούται, κρούνε στο νου τα μέρη μου και η γούλαν γομούται». Πρέπει εδώ να πούμε και για μια άλλη άγνωστη ιδιότητα του Χρύστανθου, ως λαογράφου. Όπως μαρτυρεί ο παλαιός του συνεργάτης Παναγιώτης Ασλανίδης, ο Χρύστανθος, τραγουδώντας στα πιο απόμακρα μέρη της Ελλάδος και του εξωτερικού, πολύ προσεκτικά παρατηρεί και καταγράφει στη μνήμη του τις παλιές, αλλά καινούργιες για αυτόν, μελωδίες που τραγουδούν οι πρόσφυγες της πρώτης γενιάς. Επεξεργάζεται τα τραγούδια και μερικές φορές, αλλάζοντας τους στίχους, τα περνάει στη δικογραφία του, γεφυρώνοντας έτσι το κοινό που έχουμε για δεκαετίες ολόκληρες μετά τις δεκαετίες του 20-30 στην καταγραφή των δημοτικών μας τραγουδιών. Όπως λέει και ο ίδιος, οι μελωδίες του στους δίσκους βασικά είναι παραδοσιακές μελωδίες του πόνου. Οι μεγαλύτερες επιβάσεις του Χρύστανθου είναι σε στίχους και πολύ λιγότερες σε παραλλαγές των παραδοσιακών μελωδιών. Είναι πάρα πολλές μελωδίες της περιοχής Κάρς, ιδιαίτερης του πατρίδας, αλλά και άλλων περιοχών του Πόντου, όπως της Τραπεζούντας, της Κρόμνης, της Σάντας, ακόμη και της Γαράσαρης από την Νικόπολη του Πόντου.
Να ευχαριστήσουμε πολύ τον κύριο Τσακαλίδη, τον ομιλητή μας. Εμείς είμαστε υποχρεωμένοι να δώσουμε το σημαντικότερο δώρο. Την εικόνα της Παναγίας σου μιλάει για να θυμάται, να τον φυλάσει, να τον προστατεύει και να θυμάται την παρουσία του σήμερα εδώ, μαζί με κάποια αναμνηστικά έτσι δωράκια του συλλόγου. Και να τον συγχαρούμε και να τον ευχαριστήσουμε και να τον χαιρετήσουμε. Σας ευχαριστώ όλους. Να ετοιμαστούμε για το δεύτερο μέρος. Εν τω μεταξύ, να καλέσω τον εκπρόσωπο του κ. Νομάκη, τον κ. Ελευθεριάδη, τον Γενικό Γραμματέα της Αυτοδιοίκησης του Μαρχιακής, για ένα χαιρετισμό. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε, Συμβάσμια Πατέρα, κυρία Αντιδήμαρχος, κύριοι Δημοτικοί Σύμβουλοι, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι, φίλοι μέσα από το Σύλλογο που και εγώ έχω τη χαρά να είμαι μέλος. Μουσική παράδοση των λαών αποτελεί ένα κομμάτι πολιτισμού, πολύτιμο για αυτόν τον πλανήτη. Η ποντιακή μουσική παράδοση είναι αυτή που συνδέει εμάς με το παρελθόν, κουβαλώντας πέρα από τη μουσική όλα εκείνα τα ήθη, τα έθιμα, τις αξίες που φτάσανε σε εμάς σήμερα. Άνθρωποι σαν τον Χρύσανθο, καλλιτέχνες, υπηρετώντας τη μουσική παράδοση, μας έχουν κάνει να νιώσουμε ότι είναι μια παράδοση που δεν ανήκει στο παρελθόν, αλλά είναι κάτι ζωντανό και το μοιραζόμαστε και το χαιρόμαστε και εμείς σήμερα. Η Παναγία Σουμελά ξέρουμε πόσο προσπαθεί και τι προτεραιότητες έχει και πάντα βρίσκει εκείνα τα κανάλια τα οποία θα προσδώσουν αξία και τιμή στους προγόνους και την ιστορία μας. Εκ μέρους του Νομάρχη, που ξέρετε ότι αν και βλάχος στην καταγωγή είναι κοντά στα ποντιακά και στους συλλόγους, θυμίζω πρόσφατα το βιβλίο που με πρωτοβουλία της Νομαρχιακής Αυτοδιοίκησης αναφέρεται στην ιστορία των Ελλήνων του Πόντου, που εκδόθηκε. Μεταφέρει τους χαιρετισμούς, είναι σίγουρος ότι θα έχει επιτυχία η βραδιά. Ήδη θεωρώ ότι πρέπει να ευχαριστήσουμε τον ομιλητή για το πολύ σημαντικό διπορικό και την αναφορά στον Χρύσανθο. Σταματώ εδώ. Συγχαρητήρια κύριε Πρόεδρε και σε όλους του Διοικητικού Συμβουλίου. Ο λόγος στους πρωταγωνιστές της βραδιάς. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ Πατέρα. Κύριε εκπρόσωπε του Νομάρχη και Γενική Γραμματέα της Νομαρχίας, αγαπητοί συνάδελφοι, φίλες και φίλοι, με ιδιαίτερη χαρά χαιρετίζω την απόψινή μας συνάντηση με αφορμή το διήμερο ποντιακής μουσικής παράδοσης που πραγματοποιεί ο τόσο αξιόλογος σε πνευματική και κοινωνική προσφορά ο Σύλλογος της Παναγίας Σουμελά. Ο Σύλλογός σας, με το θεσπέσιο και τεράστιο έργο του, πρότυπο για πολλούς, μας ξαφνιάζει πάντα ευχάριστα, συμβάλλοντας στη διατήρηση και την διαιώνιση των δημιουργημάτων του αιώνιου ελληνισμού και των παραδόσεων της Ρωμιοσύνης. Το φετινό διήμερο της ποντιακής μουσικής παράδοσης μας δημιουργεί επιπρόσθετες συγκινήσεις, ενθυμούμενοι όλοι το πλούσιο έργο του μεγάλου μουστουργού του Πόντου, Χρύσανθου, στον οποίο οφείλουμε την τιμή που το αναλογεί. Αυτή η πρωτοβουλία σας σαφώς χαρακτηρίζεται αξιέπινη και άξια συγχαρητηρίων, γιατί έχουμε υποχρέωση σε αυτόν τον τόπο να μην ξεχνούμε, να μην λησμονούμε. Ιδιαίτερα στον ποντιακό ελληνισμό, η λύθη και η λησμονιά δεν ταιριάζουν με τα τόσα δεινά που υπέστη. Φίλες και φίλοι, ο Δήμος Κατερίνης και ο Δήμαρχός μας Γιάννης Αμυρίδης, που βρίσκεται για υπηρεσιακούς λόγους εκτός Κατερίνης, ήταν και είναι κοντά και δίπλα στις πάντα αξιόλογες και μοναδικές σας πρωτοβουλίες. Θερμά συγχαρητήρια κύριε Πρόεδρε. Μη κλαις, Αγιάνε μου και μη
Ρωμανία πέρασεν, η Ρωμανία πάρθεν, η Ρωμανία πέρασεν, ανθή και φέρει κι άλλο. Κατάγονταν από το χωριό Τεζερικιάνη και Τσίτ του Κάς. Τελειώσε το δημοτικό σχολείο του χωριού του και εγγράφτηκε στο Βαλταδόριο Γυμνάσιο της Κοζάνης. Η δολοφονία του πατέρα του, Κωνσταντίνου, από συμμορία παρακρατικών το 1949, αναγκάζει την οικογένειά του να καταφύγει στη Τραπετσόνα του Πειραιά. Εκεί, ο νεαρός Χρύσανθος θα ρηχτεί μαζί με τα μεγαλύτερα αδέρφια του στον αγώνα του διοπορισμού. Ταυτόχρονα θα μεταγραφεί στο ονομαστό για την εποχή του πρώτο γυμνάσιο Πειραιώς, το πρότυπο, τη σημερινή Ιωνίδιο πρότυπο σχολή. Ενώ την ίδια περίοδο θα αρχίσει να αναδεικνύει το ταλέντο του, αλλά και τα πλούσια μουσικά βιώματα που κουβαλάει από το χωριό του, συμμετέχοντας σε λαογραφικές εκπομπές του ραδιοφωνικού σταθμού Αθηνών. Είναι η περίοδος της μαθητείας δίπλα σε πρωτομάστορες της ποντιακής μουσικής παράδοσης, όπως ο Νίκος Παπαδραμίδης και ο θεατράνθρωπος Νίκος Πανίδης. Την ίδια εποχή, είμαστε στα 1954, ηχογραφεί και τον πρώτο του δίσκο, 78 στροφών, στον οποίο τον συνοδεύει στη λύρα ο Νίκος Λαζαρίδης. Μη κλαις, μη κλαις, Αγιάνε μου, και μη ήρθεν ο κόπασεν. Η Ρωμανία πέρασεν, η Ρωμανία πάρθεν, η Ρωμανία πέρασεν, ανθή και φέρει κι άλλο. Πάρε μωρέ το ναι, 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 φω, φω, φω.